Καλημέρα. Λοιπόν, την προηγούμενη φορά, θυμάστε, είδαμε λίγο τα περί λογαριθμικής κλίμακας. Έτσι, αυτά είναι πολύ σημαντικά, η λογαριθμική κλίμακα στις τηλεπικοινωνίες. Πάμε τώρα να δούμε ένα άλλο πολύ σημαντικό κεφάλαιο, που είναι ο θόρυβος στα τηλεπικοινωνιακά συστήματα. Ο θόρυβος παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, το είδος, η στατιστική του θορύβου, η ισχύς του θορύβου, στο πώς καθορίζονται, όχι πώς υπολογίζονται, αλλά τελικά διαμορφώνουν τις επιδόσεις του συστήματος. Τώρα, υπάρχουν διάφορα είδη θορύβου. Κάθε ηλεκτρονικό σύστημα, γράφω στη διαφάνεια, έχει την ιδιότητα να προσθέτει θόρυβο στα τηλεπικοινωνιακά μας συστήματα. Δηλαδή, πας να μετρήσεις ένα σήμα τάσης ή ρεύματος και όταν το συνδέεις στον παλμογράφο, βλέπεις ότι το σήμα αυτό δεν είναι απόλυτα σταθερό, παρουσιάζει κάποιες διακυμάνσεις. Για παράδειγμα, άμα πας να μετρήσεις ένα ημίτονο, βλέπεις ότι το ημίτονο είναι λίγο ενθόρυβο, δηλαδή έχει κάτι μικρές διακυμάνσεις εκεί που το μετράς. Αυτό είναι ένας μόνιμος πονοκέφαλος στα τηλεπικοινωνιακά συστήματα. Ο θόρυβος, εντάξει, μπορεί να είναι διάφορων ειδών. Βλέπετε εδώ, έχω γράψει 4 είδη θορύβου και δεν είναι μόνο αυτά. Έχουμε και κάτι πολύ φαντεζή ονόματα, όπως ορός θόρυβος, μην κλείνετε αν μπορείτε, άσε λίγο ανοιχτά, ορός θόρυβος, ο θερμικός θόρυβος, θόρυβος βολής. Όλα αυτά οφείλονται στο λόγο ύπαρξης του θορύβου. Δηλαδή, κάθε θόρυβος τελικά έχει μια διαφορετική πηγή προέλευσης. Για παράδειγμα, ο θερμικός θόρυβος, γράφω, προέρχεται από τη θερμική κίνηση, την τυχαία θερμική κίνηση των ηλεκτρονίων σε έναν αγωγό. Δηλαδή, μπορεί εσείς να μετρήσετε μια μικρή τάση, ακόμα και αν δεν έχετε σήμα, να βάλετε τον παλμογράφο ή οποιοδήποτε άλλο όργανο μέτρησης και να μετρήσετε ένα μικρό σήμα, το οποίο είναι θόρυβος, το οποίο οφείλεται ακριβώς σε αυτή την τυχαία κίνηση που κάνουν τα ηλεκτρόνια λόγω του ότι δεν βρισκόμαστε στην θερμοκρασία του απόλυτου μηδενός, τα μείον 273 Κέλβιν. Όταν δεν βρισκόμαστε λοιπόν στην θερμοκρασία του απόλυτου μηδενός, τα ηλεκτρόνια κινούνται, για παράδειγμα, τυχαία. Αυτή η τυχαία κίνηση των ηλεκτρονίων παράγει ένα ηλεκτρικό ρεύμα. Θυμάστε ότι στο σχολείο το ηλεκτρικό ρεύμα τι είναι? Ορίστε. Ακριβώς. Όταν δεν είναι προσανατολισμένη η κίνηση των ηλεκτρονίων, πάλι έχω ένα είδος ηλεκτρικού ρεύματος, αλλά παίζει πάρα πολύ γρήγορα. Επομένως, αυτό το πράγμα σε ένα όργανο που μετράει το ρεύμα, ή αν αυτό το ρεύμα διαρρέει, για παράδειγμα, μια αντίσταση και μετράω την τάση στον παλμογράφο, όπως θα δούμε στο εργαστήριο, πάλι θα καταγράψω μια τυχαία τάση ή ένα τυχαίο ρεύμα που οφείλεται σε αυτή την τυχαία κίνηση των ηλεκτρονίων. Τελικά, υπάρχουν ένα σωρό θόρυβοι, όπως είπα. Εδώ έχω γράψει μόνο 4. Ανάλογα τώρα, για παράδειγμα, όταν ασχολείται κανείς με τις οπτικές σύνες, έχουμε θορύβους που οφείλονται και στην τυχαιότητα με την οποία παράγονται τα φωτόνια. Τώρα, εν πάση περιπτώσει, σε κάθε περίπτωση, τι γίνεται? Όλοι αυτοί οι θόρυβοι έχουν το εξής αποτέλεσμα. Ξεκινάω από ένα αθόρυβο σήμα, το χ του τ, το οποίο
θεωρητικά είναι απόλυτα καθαρό. Δηλαδή δεν έχει κάποιες τυχαίες διακυμάνσεις επάνω του. Και για κάποιο λόγο, είτε στο δέκτη, είτε κάπου ενδιάμεσα, όταν το σήμα μεταδίδεται, είτε και στα δύο, είτε μερικές φορές και στον μπομπό ακόμα, προστίθεται ένα τυχαίο σήμα θορύβου. Το νι του τε. Βλέπετε ότι το νι του τε είναι τελείως τυχαίο. Βέβαια σε σχέση με το χ του τε, το οποίο είναι από 0 ως 1, το νι του τε κινείται μεταξύ μείον 0,05 περίπου και 0,05. Άρα λοιπόν βλέπω ότι ο θόρυβος τελικά είναι σχετικά μικρός ως προς το σήμα, και όταν προστίθεται παίρνω το ψ του τε. Αυτό μπορεί για παράδειγμα να είναι κάπου στο δέκτη ή είπα κάπου ενδιάμεσα, όπου έχω τους παλμούς μου ελαφρώς ενθόρυβους. Έχει προσθεθεί αυτό το τυχαίο σήμα. Πολλές φορές ο θόρυβος δεν προστίθεται, πολλαπλασιάζεται με το σήμα. Εξαρτάται από το τηλεπικοινωνιακό σύστημα που έχω. Έτσι. Στην πιο απλή περίπτωση όμως μπορώ να θεωρήσω ότι αυτό το τυχαίο σήμα προστίθεται στο αρχικό μου σήμα. Τώρα, προφανώς, εάν ο θόρυβος, βλέπετε, είναι σαν ένα πολύ γρήγορο καρδιογράφημα, γιατί είναι τυχαίες οι τιμές. Έτσι, τη μία έχει αυτή την τιμή. Εντάξει, έχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να πάρει μία ακριβώς αντίθετη μετά τιμή. Είναι τελείως τυχαίο το σήμα αυτό. Αν είναι βέβαια πιο ισχυρός, δηλαδή βλέπετε ότι από εδώ είναι ως το είναι σχεδόν μέσα στο συν πλην 0,05, εδώ είναι ελαφρώς πιο ισχυρός. Βλέπω ότι αν προσθέσω αυτόν τον πιο ισχυρό θόρυβο, παίρνω ακόμα πιο ισχυρά παραμορφωμένο σήμα. Τώρα, το γεγονός ότι ο θόρυβος είναι τυχαίος δεν σημαίνει ότι πρέπει να σηκώσουμε τα χέρια ψηλά και να πούμε ότι δεν μπορούμε να το περιγράψουμε. Για παράδειγμα, έχετε όλοι, νομίζω, μία μικρή εξοικείωση με την τυχαιότητα. Ωραία. Όταν ρίχνω ένα ζάρι, για παράδειγμα, όταν παίζω τάβλη και ρίχνω ένα ζάρι, δεν μπορώ να προβλέψω, αν το ζάρι είναι σωστό βέβαια, έτσι, δεν μπορώ να προβλέψω τι θα έρθει το ζάρι, αλλά μπορώ να πω κάποια πράγματα για τη στατιστική που ακολουθεί το ζάρι. Έτσι, αν λοιπόν ονομάσω ρίχνω ένα ζάρι και ονομάζω το αποτέλεσμα που έρχεται, που προφανώς είναι μεταξύ 1 και 6, έτσι, το ονομάζω νι και λέω ότι αυτό το νι είναι το αποτέλεσμα αυτού του τυχαίου πειράματος που κάνω. Ωραία. Δεν μπορώ να προβλέψω κάθε φορά ποιο νι θα έρθει, αλλά μπορώ να πω κάποια πράγματα για τη στατιστική του νι. Αν το ζάρι, για παράδειγμα, είναι σωστό, τότε η πιθανότητα του να έρθει 1 ισούται με την πιθανότητα του να έρθει 2, ισούται με την πιθανότητα να έρθει 3, 4, 5, 6 και προφανώς είναι το 1 έκτο. Είχατε κάνει καθόλου πιθανότητες στο σχολείο? Ωραία, άρα αυτά δεν είναι και πολύ καινούρια, έτσι. Τώρα, ο θόρυβος, εντάξει, έχει μία, όπως είπαμε, είναι ένα τυχαίο σήμα, επομένως, είπαμε, δεν μπορώ να προβλέψω την τιμή που θα πάρει τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, αλλά μπορώ να πω, όπως και στην περίπτωση του ζαριού, κάποια πράγματα για τη στατιστική του. Τώρα, ο θόρυβος έχει τη διαφορά από το ζάρι, ότι σε αντίθεση με το ζάρι που μπορεί να πάρει 6 τιμές, το αποτέλεσμα δηλαδή του πειράματος στην περίπτωση του ζαριού έχει 6 διαφορετικά ενδεχόμενα, αλλά είναι 6, μπορώ να τα μετρήσω, ο θόρυβος μπορεί να παίρνει τιμές από ένα ολόκληρο διάστημα τιμών. Δηλαδή, δεν υπάρχει μέσα σε αυτό το διάστημα τιμών μία τιμή που δεν επιτρέπεται να πάρει. Το ζάρι δεν μπορεί να έρθει 1,5, θα έρθει από 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ο θόρυβος μπορεί να πάρει και ενδιάμεσες τιμές. Δηλαδή μπορεί να πάρει, ξέρω εγώ, την τιμή 0,01, 0,02, 0,001,
1, 2, είναι ένα συνεχές διάστημα μέσα από το οποίο ο θόρυβος μπορεί να παίρνει τις τυχαίες του τιμές. Άρα, στην ουσία, μπορεί κάποιος να πει ότι ο θόρυβος μπορεί να πάρει άπειρες τιμές, που βέβαια πρέπει να βρίσκονται, συνήθως βρίσκονται σε ένα συγκεκριμένο διάστημα. Καταλαβαίνετε τι λέω μέχρι τώρα? Ωραία. Τώρα, εάν λοιπόν έρθει κανείς να υπολογίσει την πιθανότητα, εάν πω τώρα ότι το νη κεφαλαίο δεν είναι το αποτέλεσμα που φέρνει το ζάρι, αλλά η τιμή του θορύβου τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή T0. Εάν λοιπόν έρθει κάποιος να μου πει πες μου ποια είναι η πιθανότητα ο θόρυβος να είναι, για παράδειγμα, 0,01, εγώ δεν μπορώ εύκολα να απαντήσω σε αυτό το... Μάλλον μπορώ εύκολα να απαντήσω σε αυτό το ερώτημα και να πω ότι είναι 0. Τι είναι στο 0, σωστά? Διότι εάν σκεφτώ ότι ο θόρυβος παίρνει τιμές από ένα διάστημα που περιέχει άπειρες τιμές, προφανώς αν ακόμα και αν έπαιρνε αυτές τις τιμές με την ίδια πιθανότητα, η πιθανότητα να πάρει μια συγκεκριμένη τιμή θα ήταν 1 και άπειρο. Φανταστείτε ένα ζάρι να μπορεί να πάρει άπειρες τιμές. Δηλαδή να μην είναι από 1 ως 6, να μπορεί να πάρει όλους, να είναι ένα... Δεν ξέρω πώς μπορεί να φτιάξετε τώρα ένα τέτοιο ζάρι. Το αποτέλεσμα μπορεί να είναι όλοι φυσικοί αριθμοί. Από 1 ως συνάπειρο. Προφανώς η πιθανότητα να έρθει ένας συγκεκριμένος αριθμός είναι 1 για άπειρο. Άρα δηλαδή 0. Επομένως δεν έχει νόημα να μιλάμε να μιλάμε για την πιθανότητα ο θόρυβος να πάρει μια συγκεκριμένη τιμή. Πιο πολύ νόημα έχει να μιλάμε για την πιθανότητα που έχει ο θόρυβος να βρεθεί μέσα σε ένα διάστημα τιμών. Διότι εάν δούμε εδώ πέρα τι γίνεται, σίγουρα η πιθανότητα να βρεθώ ακριβώς στο 0,1 τίνει στο 0, αλλά η πιθανότητα να βρεθώ από το 0 ως το 0,1 πρέπει να είναι πεπερασμένη. Δηλαδή βλέπω ότι το σήμα μου περνάει αρκετό χρόνο στο διάστημα από 0 ως 0,1, άρα η πιθανότητα να βρεθώ εκεί πρέπει να είναι πεπερασμένη. Το καταλαβαίνουμε? Υπάρχει κάποιος που θέλει να ρωτήσει κάτι μέχρι τώρα? Ωραία, νομίζω είναι σχετικά απλά. Απλά πρέπει να κάνετε τη μετάβαση από τις σε εισαγωγικά τυχαίες μεταβλητές διακριτών τιμών, όπως είναι το ζάρι, που μπορεί να φέρει από 1, 2, 3, 4, 5, 6, στις τυχαίες μεταβλητές, όπως είναι ο θόρυβος, που μπορεί να έχει μια απειρία τιμών μέσα σε ένα διάστημα. Ορίστε. Εννοείς ότι ο θόρυβος... Ναι, εννοείς ότι θα μπορούσα να είχα ένα θόρυβο ο οποίος να παίρνει τιμές από το μείον άπειρο στο συνάπειρο και επομένως με την ίδια πιθανότητα, θεωρητικά δηλαδή, να έχω ένα μεγάλο άξονα τιμών που πάει από το μείον άπειρο ως το συνάπειρο και για παράδειγμα εγώ να επιλέγω τυχαία τιμές εδώ μέσα. Έτσι. Τότε προφανώς πάλι, αλλά τις επιλέγω τελείως τυχαία. Δηλαδή η πιθανότητα να πέσει το χέρι μου εδώ είναι η ίδια με το να πέσει εδώ. Τότε προφανώς και η πιθανότητα να βρεθώ σε ένα πεπερασμένο διάστημα πάλι θα είναι 0. Αλλά θα δούμε ότι οι θόρυβοι δεν ανταποκρίνονται, δεν περιγράφονται ακριβώς έτσι. Δηλαδή δεν μπορώ εγώ
να πω ότι ok, είναι σαν να επιλέγω τυχαία ένα σημείο μέσα σε ένα τεράστιο άξονα. Συνήθως περιορίζομαι για διάφορους λόγους. Και ακριβώς αυτό έρχεται να μου περιγράψει αυτό που λέω η πυκνότητα πιθανότητας. Η πυκνότητα πιθανότητας υπολογίζεται από αυτό το όριο. Έρχομαι λοιπόν και υπολογίζω την πιθανότητα, το τυχαίο αυτό αποτέλεσμα, τον ή κεφαλαίο, που στη συγκεκριμένη περίπτωση είπαμε ότι είναι η τιμή του θορύβου, να βρίσκεται σε ένα διάστημα ανάμεσα στο χ και στο χ και δέλτα. Είπα ότι αυτό εδώ, το π, έχει μια πολύ καλή πιθανότητα να είναι πεπερασμένο. Βέβαια, όσο το δέλτα μικραίνει, τόσο μικραίνει και η πιθανότητα. Δηλαδή, όσο μικραίνω το διάστημα μέσα στο οποίο πάω να υπολογίσω την πιθανότητα να βρεθεί ο θόρυβός μου, τόσο μειώνεται και η πιθανότητα να βρεθεί εκεί τελικά ο θόρυβος. Αν όμως υπολογίσω το όριο, μάλλον γράφουν κάποια πρόοδο επάνω και όλοι νομίζουν ότι γράφουν εδώ. Όταν λοιπόν υπολογίζω το όριο του δέλτα, παίρνω αυτή την πιθανότητα, τη διερόδια δέλτα και παίρνω το όριο όταν το δέλτα τίνει στο 0, αυτό το ονομάζω πυκνότητα πιθανότητας και αυτό έχει μια πολύ... Όχι, έχει μια πιθανότητα... Όχι, δεν το λέω σωστά, μην το λέω πιθανότητα. Είναι αρκετά πιθανό, εν πάση περιπτώσει, αυτό το πράγμα να είναι πεπερασμένο. Διότι, ok, το δέλτα τίνει στο 0, αλλά τίνει και στο 0 το π. Άρα, όπως ξέρετε από το σχολείο, το 0 δια 0, αλλά μπορεί να είναι και πεπερασμένο. Δηλαδή το ημίτονο χ δια χ και το ημίτονο χ τίνει στο 0 και το χ τίνει στο 0. Αλλά το ημίτονο χ δια χ τίνει στο 1 όταν το χ τίνει στο 0. Έτσι. Άρα τι θέλω να πω? Θέλω να πω ότι τελικά αυτό το πράγμα μπορεί να είναι πεπερασμένο αυτό το όριο. Αυτό λοιπόν το λέω πυκνότητα πιθανότητας. Τώρα, εάν με κάποιο τρόπο θεωρητικά ή με μετρήσεις, εγώ μπορέσω να προσδιορίσω την πυκνότητα πιθανότητας του νη κεφαλαίου, τότε έχω έναν τύπο ο οποίος μου δίνει την πιθανότητα το νη να βρίσκεται μέσα σε ένα διάστημα μεταξύ α και β, όπου τα α και β πια δεν είναι απείρως κοντά μεταξύ τους, είναι διακριτές τιμές. Άρα μπορώ εγώ να έρθω να υπολογίσω την πιθανότητα, εντάξει εδώ έχω κάνει ένα επιπλέον βήμα, έχω γράψει αυτή την πιθανότητα σαν ένα πολύ μεγάλο άθροισμα πιθανότητων. Μπορείτε να μου πείτε τι λέω εδώ? Τι λέει αυτή η δεύτερη σχέση? Λέει ότι η πιθανότητα του να βρεθώ μεταξύ του α και του β ισούται με το άθροισμα των πιθανότητων να βρεθώ σε αυτά εδώ τα μικρά διαστήματα. Δηλαδή τι έχω κάνει? Έχω πάρει το α και το β, τα έχω τοποθετήσει πάνω σε έναν άξονα και έχω πάρει μία διαμέριση αυτού εδώ του διαστήματος. Εάν αυτό εδώ είναι δέλτα, τότε είναι προφανές ότι μπορώ να αριθμίσω, μάλλον να προσδιορίσω τα άκρα των διαστημάτων έτσι, όπου το i εδώ θα είναι 1 στην άκρη, το i ίσον 2, το i ίσον 3 και ούτω καθεξής. Άρα έχω σπάσει αυτό το μεγάλο μου διάστημα σε μικρότερα επιμέρους διαστήματα. Εντάξει μέχρι εδώ? Ωραία. Και λέω τώρα, η πιθανότητα να βρεθώ ανάμεσα
στο α και στο β θα πρέπει να είναι το άθροισμα των πιθανοτήτων να βρεθώ σε ένα από αυτά τα μικρά διαστήματα. Λέω κάτι παράλογο? Μέχρι εδώ? Ωραία. Τώρα, αυτό μπορώ να πολλαπλασιάσω και να διαιρέσω με αυτό το δέλτα, που είναι το μήκος των μικρών διαστημάτων. Τώρα, εάν πάρω το κάπα, δηλαδή το πλήθος των διαστημάτων, να είναι πάρα πολύ μεγάλο, μπορώ να θεωρήσω ότι στην ουσία αυτό εδώ το όριο που βρίσκεται μέσα στο άθροισμα, μάλλον αν το δέλτα είναι πάρα πολύ μικρό, με συγχωρείτε, αυτός ο λόγος που βρίσκεται μέσα στο άθροισμα μπορεί να αντικατασταθεί με το όριό του. Άρα λοιπόν θα πάρω για να δούμε τώρα. Αυτό δεν είπα ότι είναι το εφνί του χ. Άρα λοιπόν έχω i συν α συν i μείον 1 επί δέλτα επί δέλτα. Αυτό δεν είναι, όταν το κάπα είναι πάρα πολύ μεγάλο και επομένως το δέλτα είναι πολύ μικρό, ένα ολοκλήρωμα? Είναι το ολοκλήρωμα της συνάρτησης εφνί από το α στο β. Θυμάστε τον ορισμό του ολοκληρώματος κατά Ρίμαν. Εδώ είναι α συν i μείον 1 επί δέλτα. Έτσι. Ναι, i μείον 1 παρένθεση επί δέλτα. Επί δέλτα έξω από το, δηλαδή το δέλτα πολλαπλασιάζεται με την εφνί. Επομένως, αυτό το πολύ μεγάλο άθροισμα τελικά είναι ένα ολοκλήρωμα. Και γι' αυτό έχω γράψει ότι, εδώ στην τρίτη σχέση, ότι αν ξέρω την πυκνότητα πιθανότητας του νη, με κάποιον τρόπο την έχω υπολογίσει, τότε μπορώ απευθείας να υπολογίζω την πιθανότητα το νη κεφαλαίο να βρίσκεται μεταξύ α και β, παίρνοντας το ολοκλήρωμα του εφνί στο διάστημα α ως β. Όλα καλά? Ωραία. Για να δούμε ένα παράδειγμα. Έρχεται κάποιος και λέει, έχω μια τυχαία γωνία. Εντάξει, συνήθως τις γωνίες τις περιορίζουμε από μεταξύ 0 και 2π. Θα μπορούσα να την κάνω και από μείον π ως π βέβαια. Με πυκνότητα πιθανότητας λοιπόν, αφού είναι μια τυχαία γωνία, είναι μια τυχαία μεταβλητή λοιπόν αυτή, μπορώ να την περιγράψω την τυχαιότητά της με μια πυκνότητα πιθανότητας. Αντί βέβαια για εφνί θα γράψω f του φ. Και λέω λοιπόν ότι η τυχαία γωνία αυτή έχει πυκνότητα πιθανότητας 1 δια 2π όταν το χ είναι από 0 ως 2π, ενώ είναι 0 όταν το χ δεν είναι μεταξύ 0-2π. Η πυκνότητα πιθανότητας του φ να βρίσκεται εκτός του 0-2π, γιατί είναι 0. Ορίστε. Ακριβώς. Εάν λοιπόν κάπου εγώ το f φ του χ δεν ήταν 0
για κάποιο διάστημα εκτός του 0,2π. Ας πούμε δεν ήταν 0 στο 3π, 4π. Εγώ θα μπορούσα να έρθω να υπολογίσω ένα ολοκλήρωμα και της πυκνότητας πιθανότητας στο 3π, 4π και να πάρω μια πεπερασμένη τιμή για την πιθανότητα του φ να βρίσκεται ανάμεσα στο 3π, 4π και επομένως εκτός του 0,2π. Αλλά αυτό δεν γίνεται, διότι είπα ότι η φ πρέπει πάντα να παραμένει περιορισμένη στο 0,2π. Έτσι έχω ορίσει την τυχαία μου μεταβλητή, ότι πρέπει να είναι πάντα μεταξύ του 0 και του 2π. Άρα είναι λογικό να λέω ότι η πυκνότητα πιθανότητας εκτός του 0,2π πρέπει να είναι 0. Καλά μέχρι εδώ? Ωραία. Έρχεται λοιπόν κάποιος και λέει να υπολογίσουμε την πιθανότητα η φ να βρίσκεται μεταξύ του 0 και του πι δεύτερα. Εφαρμόζω τον τύπο που είδα πριν. Τον τρίτο κατά σειρά. Και επομένως πρέπει να υπολογίσω αυτό εδώ το ολοκλήρωμα. Είναι πολύ απλό. Η φ είναι σταθερή. Άρα είναι πολύ εύκολο να υπολογίσω το ολοκλήρωμα από 0 ως πι δεύτερα, διότι θα πρέπει να αντικαταστήσω εδώ το 1 δια 2π και αν κάνω τις πράξεις θα βρω 1 τέταρτο. Δηλαδή για να το σκεφτώ. Έχω μία μεταβλητή η οποία μπορεί να πάρει τιμές μόνο μεταξύ του 0,2π και η πυκνότητα πιθανότητας σε αυτό το διάστημα είναι σταθερή. Αφού η πυκνότητα πιθανότητας είναι σταθερή, αυτό μου λέει ότι το φ έχει την ίδια πιθανότητα να βρεθεί μέσα στο 0,2π, σε κάθε σημείο του 0,2π. Άρα λοιπόν, εδώ το 1 τέταρτο μου λέει, κοίταξε να δεις, τι θέλει να μου πει. Θέλει να μου πει ότι κοίταξε να δεις, αφού από το 0 ως το πι δεύτερα είναι το 1 τέταρτο του διαστήματος από το 0 ως το 2π, προφανώς η πιθανότητα είναι 1 τέταρτο. Δηλαδή, έχω χωρίσει το 0,2π σε 4 κομμάτια. Και βλέπω ότι η μεταβλητή μου έχει την ίδια πιθανότητα να βρεθεί στο 0,2π. Τότε προφανώς, αφού την έχω χωρίσει σε 4 ίσα κομμάτια, είναι προφανές ότι η πιθανότητα να βρεθώ σε ένα από αυτά τα 4 κομμάτια είναι 1 τέταρτο. Αυτό θέλει να μου πει. Εντάξει μέχρι εδώ? Ωραία. Τώρα, η πιθανότητα να βρεθώ κάπου μέσα στο 0,2π, πάλι έρχομαι να υπολογίσω το ολοκλήρωμα, αλλά δεν μου κάνει ιδιαίτερη αίσθηση ότι το ολοκλήρωμα αυτό θα μου δώσει μονάδα. Μου λέει ότι η πιθανότητα να βρεθώ από το 0 ως το 2π είναι 1, δηλαδή πάντα θα βρίσκομαι μέσα στο διάστημα 0,2π. Μα αυτό είχα πει από την αρχή. Έτσι. Βλέπω λοιπόν ότι η πυκνότητα πιθανότητας μπορεί να καθορίσει σε πολύ μεγάλο βαθμό τη στατιστική που ακολουθεί η τυχαία μου μεταβλητή. Τώρα, εδώ έχω αυτό που λέω ομοιόμορφη κατανομή. Δηλαδή, το f του χ δεν εξαρτάται από το χ. Είναι το ίδιο παντού. Εννοείται μέσα στο 0,2π.
μπορώ να πάρω μία τυχαία μεταβλητή, μπορεί να είναι για παράδειγμα και αυτό μία τιμή θορύβου, όπου η πυκνότητα πιθανότητας εξαρτάται από το χ. Και είναι αυτή εδώ που έχω γράψει, δηλαδή λέω ότι όταν το χ είναι θετικό, τότε έχω μία φθήνουσα εκθετική συμπεριφορά, ενώ όταν το χ είναι αρνητικό, πάλι η πυκνότητα πιθανότητας είναι 0. Εντάξει, είναι προφανές ότι αυτό μου περιορίζει τις τιμές που μπορεί να λάβει η τυχαία μου μεταβλητή σε θετικές τιμές, αφού η πυκνότητα πιθανότητας για αρνητικές τιμές είναι 0. Σωστά? Ωραία. Έρχεται λοιπόν κάποιος και λέει να υπολογίσω την πιθανότητα, για παράδειγμα, το νι να είναι θετικό. Παίρνω το ολοκλήρωμα από 0 ως συνάπειρο της εκθετικής αυτής συνάρτησης. Ξέρετε να ολοκληρώνεται εκθετικά, έτσι. Θυμάστε. Πόσο είναι το ολοκλήρωμα του A στην ΑΧ? Ορίστε. Ναι. A στην ΑΧ προς Α. Okay. Άρα λοιπόν, εάν ξέρω αυτό, μπορώ να υπολογίσω και το ολοκλήρωμα το πρώτο και το ολοκλήρωμα αυτό, όπου στην ουσία το χ0 το έχω βάλει ίσο με συνάπειρο. Έτσι. Αν κάνω λοιπόν τις πράξεις, θα δω ότι η πιθανότητα το νι να είναι θετικό είναι 1, εντάξει, αυτό το είχα πει από την αρχή. Η πιθανότητα το νι να είναι αρνητικό είναι 0 και η πιθανότητα να βρεθώ από το 0 ως το χ0 δίνεται από αυτόν εδώ το τύπο. Ωραία. Για να δω όμως λίγο με τι μοιάζουν αυτές οι δύο πυκνότητες πιθανότητας. Εντάξει, την προηγούμενη φορά όπου είχα το φ, που ήταν ομοιόμορφο από 0 ως 2π, η πυκνότητα πιθανότητας ήταν αυτή που είναι στο αριστερό σχήμα. 1 δια 2π και 1 δια 2π στο διάστημα από 0 ως 2π και 0 αλλού. Σε αυτήν την περίπτωση, στην εκθετική περίπτωση, παίρνω αυτήν την γραφική παράσταση για την πυκνότητα πιθανότητας. Δηλαδή βλέπω ότι η τυχαία μου μεταβλητή δείχνει μία προτίμηση να λαμβάνει τιμές πού? Κοντά στο 0. Διότι η πυκνότητα πιθανότητας είναι πιο ισχυρή, πιο μεγάλη, κοντά στο 0. Το βλέπετε? Ωραία. Και επίσης πρέπει να κάνω δύο παρατηρήσεις. Πρώτον, έχει νόημα η πυκνότητα πιθανότητας αυτή η συνάρτηση να είναι αρνητική? Όχι, διότι ποτέ δεν μιλάμε για αρνητικές πιθανότητες. Τι πάει να πει πιθανότητα μείον 0,5. Ωραία. Και αφού περιγράφει μία πραγματική μεταβλητή που είναι τυχαία, πόσο πρέπει να είναι το ολοκλήρωμά της από το μείον άπειρο ως το συνάπειρο? Προφανώς, αφού το νι, ό,τι και να είναι, θα βρίσκεται μεταξύ του μείον άπειρο και του συν άπειρο, το ολοκλήρωμα της πυκνότητας πιθανότητας πρέπει να είναι 1. Άρα, εάν έρθει κάποιος και μου δώσει
μία σχέση για την πυκνότητα πιθανότητας που είναι αρνητική, θα του πω αυτό δεν μπορεί να είναι πυκνότητα πιθανότητας. Εάν έρθει κάποιος να μου δώσει μία σχέση για την πυκνότητα πιθανότητας, την οποία αν ολοκληρώσω από το μείον άπειρο στο συνάπειρο δεν πάρω 1, πάλι θα του πω αυτό που μου έδωσες δεν μπορεί να είναι πυκνότητα πιθανότητας. Έχω λοιπόν δύο πολύ βασικές ιδιότητες για την πυκνότητα πιθανότητας, οι οποίες μάλιστα είναι και, τις καταλαβαίνουν και διαισθητικά. Έτσι. Τώρα, προφανώς όταν πάω να κάνω το ολοκλήρωμα από μείον άπειρο συνάπειρο στην εκθετική που έχω εδώ, προφανώς από μείον άπειρος 0 είναι 0. Άρα μπορώ να πάρω κατευθείαν το 0 ως το συνάπειρο. Έτσι. Λοιπόν, συνεχίζω τώρα όμως, διότι πολλές φορές μπορούμε να πούμε, έχει νόημα να μιλάμε και για άλλα στατιστικά μεγέθη μιας τυχαίας μεταβλητής, πέρα από την πυκνότητα πιθανότητας. Η πυκνότητα πιθανότητας μέσα της κρύβει μια πολύ μεγάλη πληροφορία. Υπάρχει όμως και αυτό που λέμε η μέση τιμή. Η μέση τιμή του θορύβου. Η μέση τιμή ενός τυχαίου σήματος. Η μέση τιμή μιας τυχαίας μεταβλητής. Εάν λοιπόν εγώ σκεφτώ το παράδειγμα του ζαριού, μπορώ να υπολογίσω και τη μέση τιμή του αποτελέσματος του ζαριού. Τι κάνω? Ρίχνω πολλές φορές το ζάρι. Ορίστε. Κάποια ερώτηση? Ωραία. Okay. Άρα λοιπόν ρίχνω το ζάρι μη φορές. Εάν το ζάρι είναι σωστό, δεν το έχει ξύσει κανένα στις άκρες του, 1/6 επί μη, αρκεί το μη να είναι πολύ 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 μεγάλο. Να είναι, ξέρω εγώ, 10.000 φορές, 100.000 φορές. Επομένως, κατά μέσο όρο, 1/6 των φορών αυτών, τι θα έρθει? 1. 1/6 των φορών αυτών θα έρθει 2 και ούτω καθεξής. Θα έρθει 6, ορίστε. Διότι αν το ρίξεις το ζάρι 2 φορές, πώς θα σου 1/6 των φορών θα σου έρθει? Δηλαδή πρέπει να ρίξεις πολλές φορές το ζάρι ώστε να αφήσεις να εκδηλωθεί αυτή η στατιστική που έχει. Έτσι, να παίξεις πολλές φορές. Ορίστε. Δεν απαντάω σε τέτοιες ερωτήσεις. Λοιπόν, άρα για να δω. 1/6 των φορών έρχεται 1. 1/6 των φορών έρχεται 2. Ποιος είναι ο μέσος όρος επομένων των αποτελεσμάτων? Είναι αυτό εδώ, 1/6 έρχεται 1, 1/6 έρχεται 2, 1/6 τέλος πάντων έρχεται 6. Διαιρώ για το συνολικό αριθμό των πειραμάτων που έχω κάνει, των φορών που έχω ρίξει το ζάρι, και υπολογίζω το μέσο όρο του αποτελέσματος που φέρνει το ζάρι. Το καταλαβαίνουμε? Όλοι? Μετράω δηλαδή πόσες φορές έχει έρθει 1, πόσες φορές έχει έρθει 2, τις προσθέτω όλες αυτές και διαιρώ δια το μη. Αυτό μου δείχνει τη μέση τιμή του αποτελέσματος. Έτσι, ξέρετε ότι αν έχω μια σειρά από αριθμούς, χ1 ως χ, η μέση τιμή είναι το άθροισμά τους για τον ι. Αυτό έχω κάνει και εδώ.
Απλά κάποια από τα χ1, χ είναι τα ίδια. Γι' αυτό τα λέω 1/6 φορές, 1/6 επί νη του 1. Έτσι. Ορίστε. Πιο απ' όλα. Εδώ, για να το δούμε, διότι το μη απαλήφεται και έχω 1/6 και 2/6 και 3/6 και 4/6 και 5/6 και 6/6, ναι, για 1. Όσο είναι. Άρα λοιπόν, βλέπω καταρχήν ότι η μέση τιμή μου βγάζει και κάτι το οποίο δεν το φέρνει ποτέ το ζάρι. Αλλά εντάξει, αυτό είναι όπως έχω ορίσει εγώ τη μέση τιμή. Αυτό έχω ορίσει εγώ ως μέση τιμή. Όταν το βάζω, αυτό υπολογίζω. Στην περίπτωση του θορύβου, πώς θα μπορούσα να υπολογίσω τη μέση τιμή, την χρονική στιγμή ταφ 0. Δηλαδή, παίρνω εγώ αυτό το τυχαίο σήμα και λέω, ανάβω το σύστημά μου. Ό,τι είναι αυτό, ενισχυτής, δέκτης, ό,τι είναι αυτό. Το ανάβω. Για να μετρήσω τη μέση τιμή, την χρονική στιγμή ταφ 0, τι πρέπει να κάνω? Πρέπει να περιμένω να περάσει ταφ 0 χρόνος και να πάω να μετρήσω το θόρυβο εκεί. Να κλείσω το σύστημά μου, να το ξανανοίξω, να περιμένω ταφ 0, να ξαναμετρήσω, να το ξανακλείσω, δηλαδή αυτό που κάνω με το ζάρι πολλές φορές, να το κάνω με το σύστημα. Βέβαια τώρα όταν ανοίγεις και κλείνεις το σύστημα 1.000.000 φορές, μπορεί να το κάψεις. Ορίστε. Δεν μπορώ απλά να πείσω το Αυτό είναι πολύ καλή ερώτηση. Ο συνάδελφός σας δηλαδή λέει, γιατί εγώ πρέπει να περιμένω, γιατί να το κλείσω και να το ανάβω το σύστημα, να περιμένω ταφ 0 και μετά να μετρήσω. Να περιμένω άλλο ταφ 0, να ξαναμετρήσω. Να μην κλείνω το σύστημα δηλαδή. Να κάνω τις μετρήσεις μου ανά ταφ 0. Αλλά αυτό συνήθως θα μου δώσει το ίδιο αποτέλεσμα που θα μου δίνε αν άνοιγα και έκλεινα το σύστημα. Αλλά όχι πάντα. Έτσι, θα κάνετε αυτό που λέμε εργοδικότητα. Η εργοδικότητα στις τυχαίες διαδικασίες θα τη δείτε στο μάθημα των τηλεεπικοινωνιακών συστημάτων που είναι στο δεύτερο εξάμηνο, όχι στο δεύτερο έτος, με συγχωρείτε, και στην ουσία θέλει να περιγράψει ένα τέτοιο φαινόμενο. Έτσι, ορίστε. Εννοείς ότι ο συνάδελφός σας τώρα λέει κάτι άλλο. Γιατί να πρέπει εγώ να περιμένω ταφ 0 και να μην δειγματοληπτώ και πιο συχνά? Και πάλι, εάν θα πάρεις λογικά το ίδιο αποτέλεσμα στο 98% των περιπτώσεων, αλλά δεν είναι εγγυημένο ότι θα το πάρεις πάντα. Δηλαδή, για παράδειγμα, όταν ανάβεις ένα σύστημα, μπορεί για κάποιο λόγο ο θόρυβος να είναι πολύ ισχυρός τη στιγμή που το ανάβεις. Για κάποιο λόγο. Αυτό γίνεται μερικές φορές και όταν συνδέεις κάτι στο ρεύμα, για κάποιο λόγο, ο θόρυβος που βγάζει στην αρχή, έχω και ένα τέτοιο δέκτη επάνω στο εργαστήριο και μπορώ να σας το δείξω ότι με το που τον ανάβεις, σου βγάζει ένα μεγάλο θόρυβο και μετά από ένα δευτερόλεπτο αυτός ο θόρυβος πέφτει πάρα πολύ. Αλλά σε αυτή την περίπτωση, εάν το ταφ 0 ήταν μικρότερο από ένα δευτερόλεπτο, εάν το άνοιγα
ερχόταν ένας μεγάλος θόρυβος, έπεφτε μετά ο θόρυβος και μετά εγώ μέτραγα πάλι κατά 1 δευτερόλεπτο, δεν θα μέτραγα τη μέση τιμή του θορύβου για ταφ 0 ίσον 1 σεκόντ, θα έχανα αυτή τη συμπεριφορά. Ναι, αλλά μην ξεχνάς ότι εγώ εδώ έχω γράψει ότι θέλω να υπολογίσω τη μέση τιμή τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή. T0. Αν ήθελα να πω σε μια μετέπειτα τιμή, ναι, εντάξει, θα μπορούσα να το κάνω αυτό. Αλλά εγώ θέλω να το περιγράψω και μέσα για μια χρονική στιγμή που μπορεί να έχω αυτό το φαινόμενο. Είναι η μέση τιμή του θορύβου του συστήματος την χρονική στιγμή T0. Ορίστε. Όχι κατά τη διάρκεια λειτουργίας. Είναι τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή T0 έχω πει εδώ. Ορίστε, κάποιος άλλος είδε κάτι άλλο. Ωραία. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα διαλύμα.